Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί πώς μπορούμε να φτιάξουμε αυτούς τους υπέροχους παραδοσιακούς μικρασιάτικους κουραμπιέδες με αμύγδαλο. Πρόκειται για μια παραδοσιακή, αυθεντική συνταγή κουραμπιέ που τρίβεται στο στόμα και όχι μπισκότου με ζάχαρη άχνη. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Σε μια λαμαρίνα στρώνουμε χαρτί ψησίματος και θα απλώσουμε 200 γραμμάρια αμύγδαλο ασπρισμένο, αμύγδαλο που έχουμε αφαιρέσει στη φλούδα. Μπορείτε να αγοράσετε έτοιμα ασπρισμένα αμύγδαλα ή να πάρετε τα κανονικά με τη φλούδα, τα οποία θα τα βάλετε με αρκετό νερό σε μια κατσαρόλα, θα φέρετε το νερό σε βρασμό, θα απομακρύνετε έπειτα την κατσαρόλα από την εστία και θα αφήσετε τα αμύγδαλα για 2 με 3 λεπτά. Στη συνέχεια με πολύ προσοχή θα τα σουρώσετε και μετά πάρα πολύ εύκολα με τα δύο δάχτυλα καθαρίζονται, δηλαδή θα πιάνετε το αμύγδαλο, θα κάνετε ένα έτσι και θα βγαίνει η φλούδα. Ξαναλέω όμως, μπορείτε να αγοράσετε και έτοιμα ασπρισμένα αμύγδαλα. Αυτό το οποίο θα κάνουμε είναι να τοποθετήσουμε τη λαμαρίνα στο φούρνο και να καβουρδίσουμε τα αμύγδαλα για περίπου 10 λεπτά να πάρουν ένα ελαφρύ χρώμα. Έχουμε καβουρδίσει τα αμύγδαλα. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να τα βάλουμε σε ένα μπλεντεράκι και να τα χονδροσπάσουμε. Την ίδια δουλειά μπορείτε να κάνετε και με ένα παραδοσιακό γουδί ή μπορείτε επίσης να διπλώσετε τη λαδόκολλα, αυτή εδώ όπως βλέπετε, να τη διπλώσετε και με έναν πλάστη να χτυπήσετε από πάνω για να χονδροσπάσετε τα αμύγδαλα. Εδώ βλέπετε τα αμύγδαλα χονδροσπασμένα, κάποια δεν έχουν σπάσει, δεν πειράζει. Και αυτό το οποίο θα κάνουμε είναι να τα μεταφέρουμε σε ένα σκεύος και να τα αφήσουμε να κρυώσουν εντελώς πριν τα χρησιμοποιήσουμε. Και πάμε τώρα να δούμε τα υλικά που θα χρειαστούμε. 200 γραμμάρια αμύγδαλα λοιπόν καβουρδισμένα και χονδροσπασμένα. 180 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. 2 βανιλίνες. 5 κουταλιές της σούπας ανθόνερο. 500 γραμμάρια κοσκινισμένο αλεύρι. Αυτά είναι όλα μας τα υλικά. Στο κουραμπιέ δεν βάζουμε ρούμι, δεν βάζουμε κονιάκ, δεν είναι μέσα στην παραδοσιακή εκδοχή και επίσης σε καμία περίπτωση δεν βάζουμε baking powder ή σόδα. Δεν φτιάχνουμε μπισκότα, φτιάχνουμε κουραμπιέδες. Και βέβαια ξέχασα να αναφέρω τον πρωταγωνιστή που είναι το αγνό βούτυρο αγελάδος. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και εγωπρόβιο, απλά έχει λίγο πιο έντονη γεύση και μυρωδιά που μπορεί να μην αρέσει σε όλους. 500 γραμμάρια λοιπόν βούτυρο καλής ποιότητας σε θερμοκρασία δωματίου. Αυτά είναι όλα μας τα υλικά. Τι θα κάνουμε τώρα? Πρώτα απ' όλα θα πρέπει να χτυπήσουμε το βούτυρο με τη ζάχαρη άχνη μέχρι να αφρατέψει το βούτυρο και να ασπρίσει. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε με ένα μιξεράκι χειρός, θα πάρει περίπου 15 λεπτά. Αν δεν έχετε μιξεράκι χειρός μπορείτε με έναν απλό αυγοδάρτη, με ένα απλό σύρμα που λέμε, θα σας πάρει περίπου στη μισή ώρα. Μπορείτε με τα χέρια να ανακατέψετε επίσης ή αν έχετε κουζινομηχανή μπορείτε με την κουζινομηχανή που θα πάρει περίπου στα 5 λεπτά αυτή η διαδικασία. Εμείς σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε κουζινομηχανή, αλλά ξαναλέω μπορείτε να το κάνετε με το απλό οικιακό μιξεράκι χειρός ή ακόμα και με ένα σύρμα. Στον κάδο του μίξερ λοιπόν θα βάλουμε το βούτυρο 500 γραμμάρια. Θα προσθέσουμε τη ζάχαρη, 180 γραμμάρια λοιπόν ζάχαρη άχνη, τις 2 βανιλίνες,
Και πάμε να τοποθετήσουμε τον κάδο στην βάση της κουζινομηχανής. Και θα χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ το εξάρτημα. Και ξεκινάμε τη διαδικασία. Στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε το ανθό νερό, υπενθυμίζω 5 κουταλιές της σούπας. Και συνεχίζουμε το χτύπημα για 1 με 2 ακόμα λεπτά. Το βούτυρο είναι έτοιμο, οπότε καθαρίζουμε το εξάρτημα. Εδώ έχουμε το βούτυρο λοιπόν και τι θα κάνω τώρα, θα προσθέσω το αλεύρι, 800 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, σε 2 δόσεις. Και τώρα μπορούμε να δουλέψουμε το μείγμα είτε με τα χέρια, είτε με αυτό το εξάρτημα της κουζινομηχανής. Μόνο αυτό, δεν χρειάζεται περισσότερο. Θα προσθέσω τα αμύγδαλα και θα συνεχίσω το χτύπημα για λίγα δευτερόλεπτα ακόμα. Το μείγμα μας είναι εδώ λοιπόν και αυτό το οποίο θα κάνουμε είναι να προσθέσουμε και το υπόλοιπο αλεύρι κοσκινισμένο, όπου και θα ανακατέψουμε με τα χέρια απαλά μέχρι να απορροφηθεί το αλεύρι. Στο σημείο αυτό θα διαπιστώσετε ότι η ζύμη τρίβεται πάρα πολύ. Μη σας ανησυχήσει, αυτό είναι το ιδανικό, έτσι πρέπει να είναι. Ξαναλέω, φτιάχνουμε κουραμπιέδες που λιώνουν στο στόμα και όχι αφράτα μπισκότα. Παρόλο που η ζύμη τρίβεται, στο πλάσιμο δεν θα σας κουράσει καθόλου, πλάθονται πάρα πολύ εύκολα όπως θα δείτε σε λίγο. Δείτε πως είναι σαν βρεγμένη άμμος. Αυτό είναι και το ιδανικό, επαναλαμβάνω. Παρόλα αυτά, όπως θα δείτε, σαν άμμος. Μόλις λίγο το πιέσω, παίρνει σχήμα, το βλέπετε, πλάθεται. Είμαστε έτοιμοι. Μπροστά μας έχουμε μια λαμαρίνα πάνω στην οποία έχουμε βάλει χαρτί ψησίματος και αυτό το οποίο θα κάνουμε είναι να πάρουμε μέρος από τη ζύμη και να πλάσουμε τους κουραμπιέδες μας. Εδώ πιέζουμε Εμένα μου αρέσουν στρογγυλοί. Έτοιμος, τοποθετούμε πάνω στη λαμαρίνα και συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο. Καλό είναι να προσπαθήσετε να τους φτιάξετε όλους στο ίδιο μέγεθος, ώστε να ψηθούν και ομοιόμορφα. Έτοιμος και ο δεύτερος. Συνεχίζουμε κατά τον ίδιο τρόπο λοιπόν μέχρι να τελειώσει η ζύμη μας. Θα πρέπει επίσης να διευκρινίσω ότι ανάλογα με το αλεύρι που θα χρησιμοποιήσετε μπορεί να πάρει 50-60 γραμμάρια λιγότερο αλεύρι. Αυτό θα το δείτε καθώς θα ζυμώνετε το μείγμα. Θα καταλάβετε αν χρειάζεται να βάλετε όλο το αλεύρι ή να αφαιρέσετε 50-60 γραμμάρια από τη συνολική ποσότητα που σας έδωσα. Η πρώτη λαμαρίνα μας είναι έτοιμη όπως βλέπετε και
θα ψήσουμε τους κουραμπιέδες σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 160 βαθμούς Κελσίου για 14 με 15 περίπου λεπτά. Προσοχή, οι κουραμπιέδες δεν πρέπει να πάρουν χρώμα. Πρέπει να παραμείνουν λευκοί. Οι κουραμπιέδες μας είναι έτοιμοι μόλις βγήκανε από το φούρνο και δείτε το χρώμα που έχουν. Το βλέπετε, είναι λευκό, δεν έχουν πάρει χρώμα. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι, όπως είναι καυτοί, θα τους ψεκάσουμε με λίγο ανθό νερό. Και θα τους αφήσουμε να κρυώσουν πάρα πολύ καλά πριν προσθέσουμε τη ζάχαρη άχνη. Και εμείς στο μεταξύ θα ετοιμάσουμε την ζάχαρη για να αχνίσουμε τις κουραμπιέδες. Θα χρειαστούμε 300 γραμμάρια ζάχαρη άχνη, μία κουταλιά corn flour και μία βανιλίνη. Θα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά τα υλικά μας. Το corn flour, το οποίο είναι άμυλο και έχει την ιδιότητα να είναι υδρόφυλλο, απορροφά την υγρασία. Το χρησιμοποιούμε εδώ για να απορροφήσει την υγρασία, ώστε να μην κυτρινήσει η ζάχαρη άχνη από υγρασία που μπορεί να βγάλουν οι κουραμπιέδες μας από το βούτυρο. Ανακατέψαμε λοιπόν πάρα πολύ καλά και η ζάχαρη για να αχνίσουμε τους κουραμπιέδες μας είναι έτοιμη. Θα περιμένουμε λοιπόν να κρυώσουν οι κουραμπιέδες και στη συνέχεια θα τους αχνίσουμε. Θα πάρουμε λοιπόν μια ωραία πιατέλα και θα αχνίσουμε με το μείγμα της ζάχαρης που έχουμε ετοιμάσει. Και αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι ότι παίρνουμε τους κουραμπιέδες μας, τους βάζουμε μέσα στην άχνη, τους αχνίζουμε και τους τοποθετούμε στην πιατέλα. Θα συνεχίσουμε κατά τον ίδιο τρόπο μέχρι να αχνίσουμε όλους τους κουραμπιέδες μας, ενώ δεν θα παραλείψουμε όταν ολοκληρωθεί μια στρώση να αχνίσουμε από πάνω. Και στη συνέχεια θα συνεχίσουμε με τη δεύτερη στρώση. Η συνταγή αυτή που σας έδωσα είναι εξαιρετική, επιτυχημένη, την κάνω πάρα πολλά χρόνια και βγάζει περίπου στους 60 κουραμπιέδες. Αχνίζουμε με την υπόλοιπη ζάχαρη άχνη και οι κουραμπιέδες μας είναι έτοιμοι. Και ολοκληρώσαμε λοιπόν τη συνταγή μας. Οι κουραμπιέδες μας για το 2024 είναι έτοιμοι. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις εντυπώσεις και τις απορίες σας. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.